Δεν αμφισβητούμε ότι υπάρχει ένα βιολογικό υπόβαθρο στο ADHD. Τελείωσε και τελεία και παύλα. Είναι καθαρά νευρολογική νόσος. Αυτό δεν το συζητάμε. Δεύτερον, υπάρχει συμπτωματολογία, όπως σας είπα πριν, στάνταρ. Δεν αμφισβητείται αυτή η συμπτωματολογία. Υπάρχει 3 συμπτώματα, 2 προϋποθέσεις. Και υπάρχει ανάγκη φαρμακευτικής αγωγής σε κάποια παιδιά με ένα συγκεκριμένο μέτρο. Το οποίο πρέπει να είναι προσεγμένο, υπό έλεγχο και όχι μόνο του. Δεν είναι ποτέ σαν παιδί φάρμακο για δέπη. Πρέπει να κάνει 100 πράγματα με αυτό το παιδί. Στο σχολείο, στο σπίτι, στην κοινωνία. Λοιπόν, αυτό το μοντελάκι το οποίο μας το περιγράφει εδώ ο καθηγητής ο Αραμπατζόγλου το 2009 στο βιβλίο του πρόσφατο που έχει βγει πέρσι, ο οποίος καθηγητής ο Αραμπατζόγλου από τη Θεσσαλονίκη λέει, τελευταία, έχω προσέξει, ότι στα κέντρα και ειδικά τα δημόσια μπαίνουν εύκολα διαγνώσεις ADHD. Δέπη. Και λέει το εξής εκπληκτικό. Αυτό εδώ. Η ραχοκοκαλιά της τυποποιημένης διαγνωστικής διαδικασίας συνίσταται στη συμπλήρωση ερωτηματολογίων. Πράγματι, εμείς, όταν στείλουμε μια γονέα, θα δώσουμε κάποια ερωτηματολόγια. Εντάξει. Λοιπόν, και στους εκπαιδευτικούς και στους γονείς, τα οποία υποτίθεται ότι στηρίζουν τα αντικειμενικά ευρήματα και επικυρώνουν τη διάγνωση. Προσέξτε τώρα. Η όλη διαδικασία θα μπορούσε να χαρακτηριστεί πρωτοφανής σε επιστημονικό επίπεδο, καθώς ανακαλύπτει τα αξιώματά της, αυτά δηλαδή που ήδη θεωρεί ότι ξέρει και αυτά που εξ αρχής θέλει να βρει. Αυτολογία Δηλαδή πάμε σε ένα κέντρο υπερκινητικότητας που υπάρχει εδώ στην Αθήνα, 2-3 υπάρχουν, και αυτόματα, αυτό το κέντρο, είσαι προδιαγεγραμμένος να βγεις με ποσοστά 99% υπερκινητικός.